Το οξυγόνο πώς φαίνεται? Δεν με χαλάει να σου πω. Καλό είναι να το κρατήσουμε. Ναι. Να σας πω πώς έχει η διαδικασία. Πληρώσαμε 80 ευρώ, κλείσαμε ραντεβού μέσω WhatsApp. Είμαστε στο κέντρο του Σαν Πάολο, στην Αβενίδα Μπαουλίστα, δηλαδή πιο κεντρική όδο του Σαν Πάολο. Και ήρθαμε εδώ πέρα να κάνουμε ενδοσκοπία γιατί είχα κάποια γαστροσκόπηση, έτσι. Πόσο αστείο έχουν ελληνική λέξη. Εμείς εδώ μεταξύ γαστροσκόπηση, τέλος πάντων. Εντάξει, και αυτή η ελληνική λέξη. Ναι. Λοιπόν, ενδοσκοπία, κοιτάνε μέσα, γαστροσκόπηση. Ουσιαστικά εγώ είχα κάποια θεματάκια στο στομάχι. Εδώ και λίγο καιρό είχα κάποια πίεση εδώ στο διάφραγμα. Ακούγεται την καρδιά μου. Αυτό να το βγάλουμε. Λες, δεν ξέρω αν πρέπει. Εντάξει. Όχι, συναγερμός. Λοιπόν, το τελευταίο καιρό είχα κάτι ενοχλήσεις στο στομάχι και μέχρι να καταλάβω ότι ήταν το στομάχι, πήγε η ψυχή μου στην κουλούρη. Λέω: η καρδιά είναι πάει, χανόμαστε νίκη, ετοίμασε διαθήκη. Λοιπόν, και θέλω να δω, επί τη ευκαιρία άρχισαν κάτι φουσκώματα στο στομάχι, κάτι περίεργα. Δεν είχα παλινδρόμηση, έτσι. Ωραία λέξη. Δεν είχα παλινδρόμηση. Οπότε λέγαμε τι είναι, δεν είναι τίποτα καρδιά, ιστορίες. Αλλά τελικά το εντοπίσαμε, είναι εκεί η καρδιά βγήκε. Οκ, εντοπίσαμε την είναι κάπου εδώ. Λέμε να δούμε τι γίνεται, ρε παιδί μου, γιατί ό,τι και να πει ένας γιατρός, άμα δεν μιλήσει ένα μηχάνημα, τι να πει, τι να καταλάβεις, έτσι. Μου λέει ο γιατρός, πιστεύω ότι είναι αυτό. Οκ, και εγώ σε πιστεύω ότι το πιστεύεις. Αλλά υπάρχει. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχει. Οπότε είπαμε να κάνουμε αυτό, να μπούμε μέσα, να δούμε τι γίνεται. Υποπτευόμασταν κύλοι. Εγώ τον τελευταίο καιρό δούλευα πάρα πολύ. Είχα κάτι 12 ώρα μαθήματα, 3 μέρες συνεχόμενα, κάτι χαμός, ας πούμε, από τα ιδιαίτερα. Όχι γιατί και εγώ. Ναι, όχι γιατί και εγώ ήμουν για τα λεφτά και αυτά. Είναι οι μαθητές μου. Δίνω ένα εξετάσιο, μου λέγανε Κωνσταντίνε, θέλω κι άλλο. Άμα εγώ έχω όλη τη μέρα ελεύθερη, τι θα πω. Όχι, θέλω μία ώρα να ξεκουραστώ. Δεν το έκανα. Κάνω το μία, κάνω το δύο, κάνω το τρεις. Λίγο άγχος. Παίρνεις και όλο το άγχος των μαθητών. Λες δεν μπορεί. Τσάκ, το έμαθα κάποια στιγμή, θα κλατάρει κι αυτό. Ωραία. Κάτι έγινε, κάτι έσκασε εκεί. Τώρα δεν ξέρουμε αν ήταν και κάτι που έφαγα. Πρακτικά αυτό που έγινε είναι ότι ανάσαινα και ένωθα μία πίεση εδώ. Είχα και μια-δυο κρίσεις πανικού που φανταστείτε βήχω. Και θέλω να πάω σαν και κάτι γινόταν εδώ πέρα. Και λέμε ρε παιδί μου, πάμε να το ψάξουμε. Κρατάει 1, 2, 3, 4. Μας λέω εντάξει, ναι, και δεν γίνεται. Πρέπει να γίνει κάτι. Πρέπει να πάμε να το δούμε. Τα κόψα και όλα εντωμεταξύ. Εγώ τον καφέ, εγώ έπινα καφέδες όλη μέρα. Και θέλαμε να αποκλείσουμε μία κύλη στομάχου. Γιατί τα συμπτώματα μοιάζουν πολύ. Σηκωνόμουν και είχα κάτι ενοχλήσει εδώ, μου κόβονταν λίγο ανάσα. Έβηχα λίγο κάτι ιστορίες και εδώ πέρα. Υποπτευόμαστε, δηλαδή τι, αυτή η υπέροχη κατασκευή του σώματος έχει κάποια θεματάκια καμιά φορά και το στομάχι μου κανονικά πρέπει να είναι εδώ. Περνάει πάνω γιατί χαλαρώνουν εδώ κάτι σφιγκτήρες και μπαίνει εδώ πέρα. Παρεμπιπτόντως εκεί έχουμε κάτι άλλο που λέγεται διάφραγμα. Πας να σάνεις, διαστέλλεται το διάφραγμα, συστέλλεται ιστορίες, επηρεάζεται από το στομάχι. Θέλαμε να αποκλείσουμε αυτό. Τώρα το χειρότερο πράγμα που μπορεί να γίνει είναι να μου πούνε ότι είμαι καλά. Γιατί αν μου πούνε είσαι καλά, θα πω ωραία, εντάξει, παιδιά, είμαι τρελός, ωραία, τελείωσε. Φαντάζομαι. Είμαι κατά φαντασία να ασθενείς, ωραία. Και ήσουν και στο παρελθόν κατά φαντασία ασθενής. Έχω υπάρξει κατά φαντασία ασθενής όπως όλοι μας. Λοιπόν, με το που διαβάσεις μια περιγραφή, λες εντάξει, εγώ είμαι αυτός. Όποια περιγραφή και να διαβάσεις, σε περίπτωση που έχεις θύμα ξυλοκαρκίνο, έχεις αυτά τα συμπτώματα. Λες, όχι, αμάν, τα έχω αυτά τα συμπτώματα. Ότι τέλος πάντων, μην μπαίνετε σε αυτή τη διαδικασία. Τα μηχανήματα και τεχνολογία θα μας πει τι έχουμε. Ωραία, ό,τι και να μυρίζουμε τα δάχτυλά μας να πούμε. Λες να αυτό δεν θα βγει αποτέλεσμα. Οπότε θέλουμε να δούμε σήμερα. Σε λίγο θα μιλήσουμε με τον γιατρό. Να σας πω πολύ χοντρικά τι έγινε. Ήρθαμε εδώ πέρα, υπογράψαμε μια φόρμα, συμπληρώσαμε που λέει ότι αν πεθάνω δεν φταίνω αυτή. Φαντάζομαι, δεν διάβασα καν. Ωραία. Πρακτικά τα στοιχεία μας ήταν ok, μας λέγανε ποιος είσαι, πού μένεις, ιστορίες. Το πού μένεις πολύ δύσκολο. Τέλος πάντων, τους είπα ότι μένω στο Ρίο ντε Τζανέιρο, στην παλιά μας διεύθυνση. Και μετά σε περνάνε σε μια αίθουσα, σου λένε ξαγυμνώσου. Ευτυχώς είπανε κράτα και τα ισόρροχα, εντάξει, λέω εντάξει, ok. Στέκεσαι πάνω σε μια ζυγαριά, πατάς με τα πόδια σου καλά γιατί είναι μια ζυγαριά που έχει κάτι ηλεκτρόδια. Μπορείτε να αγοράσετε και στο σπίτι σας, αλλά αυτή είναι λίγο πιο κυριλέ. Πόσο κιλά είσαι? Παιδί μου με ζύγισε 77 κιλά. Σοβαρά. Εντάξει, δεν έχω φάει και δεν έχω πιει τίποτα από τις 10 η ώρα το βράδυ χθες και είναι 11 το πρωί. 12 ώρες καθαρός τίποτα. Αλλά έχεις χάσει. Αλλά έχω χάσει και κιλά τον τελευταίο καιρό γιατί άγχος, έλλειψη χρόνου να φάω. Όλη η μέρα κάτι καφέδες, μην φανταστείτε. Δεν καφέ, ναι ήταν. Αλλά πάλι. Αφού έκανες και δίαιτα.
Έκανα και δίαιτα και των πραγμάτων, αλλά δεν περίμενα. Δεν ήθελα να κάνω και δίαιτα, ας πούμε, έτσι. Μου κόπηκε η όρεξη, δεν έτρωγα. Τώρα θα μας πει αν είναι και τίποτα άλλο και υπάρχει και εξτρά λόγος που έχουμε. Φαντάζεσαι να υπάρχει κανένα σκουλίκι που σου τρώει μέσα. Εγώ αυτό φανταζόμουν. Λέω, φαντάζεσαι να υπάρχει τίποτα μέσα, να μπει τώρα η γαστροσκόπηση και να το δίνει να το κοιτάει έτσι. Φίλε, δικός μου αυτός. Φύγε από εδώ. Έβρες άλλον. Για να μου τρώει το φαΐ. Μπήκε κάμερα δηλαδή, αυτό δεν το θυμάσαι. Δεν θυμάμαι τίποτα. Θυμάμαι να μιλάμε εδώ και να χαζολογούμε με τη γιατρό και με την νοσοκόμα μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο και μετά. Ωραίο ήταν. Εγώ λέω, παιδιά, χαμάν, όχι, θα με ναρκώσουν, θα με κάνουν. Μια χαρά ήταν, μια χαρά. Λοιπόν, τώρα θέλαμε ουσιαστικά να δούμε τι γίνεται. Θα κάνουμε και κάποιες άλλες εξετάσεις. Κάναμε προσφάτως εξετάσεις αίματος. Παρεμπιπτόντως, μέσα σε όλο αυτό, εμείς κάναμε εξετάσεις. Πήραμε τέλος πάντων, κάναμε μια συνταγογράφηση από γιατρό online για τους γιατρούς που λέγανε ότι δεν γίνεται online. Η γιατρός λίγο πριν φύγω μου έλεγε, αχ, τι ωραία που ταξιδεύεις μόνιμα, να ήμουν και εγώ έτσι. Λέω, κάτσε, παρεμπιπτόντως, τώρα που τελειώνει εδώ και πια σιγά σιγά θα φύγω, να ξέρεις ότι εγώ για να πάρω εδώ πέρα συνταγή γιατρού, PG του Μέγικου, πώς το λένε, μωρέ. Στεγή. Χαρτί από το γιατρό, τέλος πάντων, για να έρθω εδώ πέρα να κάνω την εξέταση γιατί το ζητάνε. Μιλήσαμε online. Μιλήσαμε με έναν άνθρωπο, του είπα, γιατρέ, έχω αυτό, είχε εκείνο, μου έλεγε τι γίνεται και μου έγραψε ένα χαρτί που λέει: κάνει αυτή την εξέταση, κάνει την άλλη εξέταση, κάνει το άλλο. Λέω: βάλε μου και μια ενδοσκόπηση να δούμε τι έχει. Μου είπε κάτι άλλο. Δεν ξέρω αν θα τα κάνω όλα αυτά, θα δούμε. Αντίος, άμα μας πει τώρα αυτή η εξέταση τι έχω, θα είναι πολύ καλύτερα. Και στη συνέχεια έκατσα λοιπόν πάτησα πάνω σε αυτή τη ζυγαριά. Τα πόδια να πατάνε η φτέρνα πίσω και τέλος πάντων πατούσα να παίρνει κάπως ρεύμα, να μετράει το ρεύμα, ας πούμε. Δεν ξέρω πώς το λένε, αλλά τέλος πάντων μετράνε πώς κυκλοφορεί το ρεύμα μέσα στο σώμα σου. Κράτησα και με τα χέρια μου τους αντίχειρες 2 χερούλια και μέτρησε αυτό βάρος, με ζύγισε ζυγαριά είναι. Και επίσης παράλληλα, αυτός θέλει ένα μικρό σήμα ηλεκτρικό από τη μία, τσουζουζου περνάει από την άλλη και σου λέει, σου κάνει μια εκτίμηση λίπους, ποσοστού λίπους, μάντεψε πόσο με έβγαλε. 10. 9%. Αλήθεια. Μπράβο. Τώρα εντάξει, πρέπει να ανεβάσω και με εκεί μάζα γιατί έχασα λίγο το τελευταίο καιρό γιατί δεν γυμναζόμουν. Καθόλου. Γιατί δεν βαριανέσαινα, ρε παιδί μου, βαριανάσαινα. Δεν ξέρω, λέω τι γίνεται εδώ πέρα, κάτι δεν πάει καλά. Άσε, λέω, μην το πειράξουμε. Εντάξει. Σε βρήκε δωράκια εδώ, άγκο ατσικόκου. Εδώ Cake. αυτό κέικ με φράουλα, ναι. Και εδώ πέρα αυτό εδώ είναι χωρίς λακτόζη. Άσου, φέρνει ένα σνακ, πολύ ωραία. Χωρίς να έχουν βασανίσει οι αγελάδες για να το φάμε αυτό και φυσικά χωρίς να βασανιστώ και εγώ μετά που θα το φάω. Λοιπόν, πολύ ωραία. Άρα, συνοψίζοντας, ουσιαστικά βγάζει αυτό το τεστ, το χαρτί που λέει είσαι 77 κιλά. Λέω, όπα, 77 κιλά, φίλε, έχω να δω αυτό το κοντέρ χρόνια. Κανονικά, συνήθως είμαι 79 με 83, ανάλογα με το πόσο τρώω, άμα αρχίσω να πίνω κιόλας. 82-83 είναι το κανονικό σου. Το κλασικό μου είναι 80 με 83. Μόλις πέσω κάτω από τα 80, ανασένω και καλύτερα το βράδυ, γιατί έχω και κάτι θέματα με τη μύτη που θα τα λύσουμε στην Παραγουάη, αυτά έχουμε ακόμα. Αλλά ναι, δεν έχω ειρηνίτη, δεν ανασένω πολύ καλά, μπλοκάρει λίγο μύτη και τέτοια εδώ πέρα και έχω κάποια θεματάκια. Και όταν πέφτει το βάρος μου, παίρνω τα πάνω μου κανονικά, ρε παιδί μου. Περδίκι, τρέχω πάνω, τρέχω κάτω. Ούτε είναι. Κερδίζω 10 χρόνια ζωής, έτσι. Μόλις αρχίσω να τρώω παραπάνω και να πίνω, βαραίνει όλο, βαριανασένω λίγο τέτοια. Τα κιλά μου, δηλαδή τα κλασικά, τα συνηθισμένα 80 με 83, αλλά να σας πω την αλήθεια πιο ωραία. Νιώθω 77 με 79. Παρόλο που υπάρχει μια κοινωνική καταγραφή, σαν γύφτος, είσαι αδύνατος, πολύ και τέτοιο. Εγώ πάντως νιώθω τέλεια, δεν ξέρω για εσάς. Με το που αρχίζω να τρώω και όλοι λένε αχ, τι ωραία που είσαι, εγώ είμαι λίγο. Μου μπουκώνει μύτη, βαραίνω. Τέλος πάντων, σε κάθε περίπτωση παίρνω αυτό το χαρτί, το πάνω μπροστά στη reception, περιμένω λίγο. Η Νίκη περίμενε εκεί, δεν μπορούσε να μπει μέσα να τραβήξει βίντεο που θέλαμε. Δεν μας αφήσανε. Θέλαμε να το δούμε. Επιμείναμε κιόλας λίγο. Λέει όχι, δεν γίνεται. Μα λέω γιατί, αφού ο γιατρός θα αφήσει το κινητό. Θα πάρω χάντιγιαλο. Δεν μας αφήσανε. Εξαιρετικοί επαγγελματίες όλοι, μια χαρά. Να πούμε ότι φυσικά στείλαμε σε πολλούς στο WhatsApp πρώτα να ρωτήσουμε. Υπήρχαν πολλές τιμές, υπήρχε από διπλάσια, τριπλάσια, ό,τι τιμή θέλετε. Κάθε γιατρός φυσικά έχει τη χρέωσή του, αλλά εδώ μας βγήκε αυτό το ποσό των 470 ρεάλ, που ήταν δηλαδή περίπου 80 ευρώ. Σου πήραν και αίμα. Αίμα δεν μου πήραν, ορό μου βάλανε εδώ πέρα, ναι. Ναι, τώρα το βγάλανε, τώρα το θυμήθηκα. Ναι, αυτό, ήμουν εδώ ξαπλωμένος που είπα να ξαπλώσω στο πλάι. Λίγο πριν φύγω μου είπανε άνοιξε το στόμα, μου βάλανε εδώ πέρα ένα πράγμα με μια τρύπα για να μπορέσει να περάσει ο σωλήνας μέσα. Υπήρχε εδώ πέρα όρος, κατά τα άλλα όρος μπήκε από εδώ πίσω, αυτό, ξάπλωσα εδώ, γεια σας. Αυτό ήταν παιδιά, αυτή ήταν η διαδικασία, πολύ απλή.
Εγώ νομίζω ότι δεν θα φύγω εντελώς. Ήθελα και λίγο να καταλαβαίνω τι γίνεται. Νομίζω ότι γίνεται με καμιά μέθηκες λίγο έτσι, αλλά καταλαβαίνεις. Αλλά δεν κατάλαβα τίποτα. Να σας πω, δεν μεγάλος και ο Υπνάκος. Καλώς ήταν. Τέλος, καλό, όλα καλά. Σε λίγο θα μάθουμε και από αποτελέσματα τι παίζει. Να δούμε, ρε παιδί μου, να αποκλείσουμε τι γίνεται. Τώρα, το καλό σενάριο φαντάζομαι είναι να ήταν μια παλινδρόμηση που έτυχε λόγω στρες, λόγω διατροφής, αν είναι αυτό ο λόγος. Δεν ξέρω τι ήταν. Εγώ υποπτεύομαι το άγχος και θα φροντίσω να μην έχω τόσο άγχος στο μέλλον. Να μην διδάσκω δηλαδή 35 ώρες σε 3 μέρες και να παίρνω όλο το άγχος των μαθητών κλπ. Να το πάω λίγο πιο χαλαρά στο μέλλον. Γιατί και να αλλάζει σπίτια ταυτόχρονα και να κλείνει την ενεργεια. Να αλλάζω σπίτια, να τυχαίνει η καρέκλα του γραφείου που δεν είναι καλή και κάθομαι στραβά λίγο περίεργα, να μην προλαβαίνω να φάω και να τρώω στη ζούλα ανάμεσα σε μαθήματα με 5 λεπτά μάθημα, κενό ανάμεσα σε μαθήματα και τέτοια. Και το άγχος και νέοι πελάτες μέσα σε όλα αυτά μου έτυχε μια μαθήτρια που ήθελε να δώσει για Ολυμπιάδα στην Αγγλία και στην αρχή μου λέει ο μπαμπάς, εντάξει, πρώτη γυμνασίου είναι, θέλει κάτι να μπει στο αντίστοιχο του Θαλή που έχουμε την μαθηματική εταιρεία τέλος πάντων της διαγωνισμού στην Ελλάδα. Λέω εντάξει, ωραία. Μετά μου τυχαίνει όμως μια από τις καλύτερες κοπέλες στη χώρα. Αυτό δεν μου τα έπαιζε πριν. Εγώ έπρεπε να διαβάζω όλη μέρα. Ενώ είχα να ετοιμάζω για τους μαθητές για AB, για AGCC, όλοι μέσα στο άγχος όλο αυτό. Παιδιά, να μην ξεχνάμε, το πιο σημαντικό στην υγεία είναι η πρόληψη. Με το που σκάσει το πρόβλημα, πολλοί θα σου πούνε για να αυτό κάνει εκείνο. Αλλά για να μην σκάσει το πρόβλημα, το μυστικό είναι να έχεις καλή διατροφή, να γυμνάζεσαι και να μην αγχώνεσαι πάνω και απ' όλα. Και να πηγαίνεις και μια βολτούλα κάθε δουλεύεις. Δεν προλάβαινα, μου λέγει και έλεγε μια βόλτα, δεν προλαβαίνω στις δουλειές. Τέλος πάντων, τέλος καλό, όλα καλά προς το παρόν. Σύντομα θα ξέρουμε τι ήταν, θα σας ενημερώσουμε, αλλά να ξέρετε ότι εδώ πολλοί λένε φοβούνται για την Βραζιλία, φοβούνται για το ένα, φοβούνται για το άλλο. Θα μπορούσα να το είχα κάνει και στο δημόσιο σύστημα υγείας, αλλά θα είχε καθυστερήσει παραπάνω. Ακούμε και ποδοσφαιράκι από το Σούπερ. Είναι τώρα και το Μουντιάλ και αυτά. Λοιπόν, αλλά σε κάθε περίπτωση η δυνατότητα υπήρχε, μπορούσαμε να πάμε στο δημόσιο, αλλά και εγώ όμως όταν ήρθαμε σαν Πάολο για μια εβδομάδα, τώρα εδώ το κλείσαμε χθες. Πού θα βρει τέτοια ώρα ραντεβού κατευθείαν. Αλλά αν κάποιο ήθελε, μπορούσε να το κάνει και στο δημόσιο σύστημα υγείας της Βραζιλίας. Τι χρειαζόταν χαρτί από γιατρό, μπορεί να το κλείσει ακόμα και online να το πραγματοποιήσει αυτό. Κάναμε μία κλήση με ένα γιατρό, πληρώσαμε 30 ευρώ. Του είπαμε τι έχουμε, του είπαμε τι θέλουμε, μας έστειλε συνταγογράφηση με PDF μέσα σε λίγα λεπτά μέσω WhatsApp. Και ήρθαμε εδώ πέρα, τους δείξαμε το χαρτί και το κάναμε. Άρα, αυτή είναι μια διαδικασία που μπορεί κάποιος να ακολουθήσει ενώ βρίσκεται εδώ στη Βραζιλία ή σε άλλη χώρα της Λατινικής Αμερικής. Η ιατροί εξαιρετική, πολύ υψηλό επίπεδο, η κλινική μια χαρά. Βρίσκεται στην Αβενίντα Παολίστα, πολύ κεντρικά, πολύ κοντά στο Μουζέο de Arte de São Paulo, στο Μουσείο Τέχνης του São Paulo. Επί τη ευκαιρία είδαμε και λίγο εδώ την Αβενίντα Παολίστα που είναι πολύ ωραίος δρόμος. Πολύ ικανοποιημένος με την εξυπηρέτηση, εξαιρετικοί άνθρωποι. Μας έδωσε και κάτι συμβουλές γιατί γιατρός έχει καταγωγή από Μπελέη, από Παρά μάλλον, και μας είπε μπορεί να μας κάνει connect πέρα να πάμε στην φάρμα που έχει ο πατέρας της να κάνουμε ένα tour εκεί να δούμε τι παίζει στο μέλλον. Αλλά προς το παρόν το κλείνουμε εδώ πέρα. Σούπερ παιδιά, τέλος καλό, όλα καλά. Ό,τι δεν με σκοτώνει με κάνει πιο δυνατό και να μην ξεχνάμε το πιο σημαντικό από όλα είναι να ζούμε χωρίς άγχος και με χαρά. Θα φροντίσω λοιπόν να φροντίσω τον εαυτό μου στο μέλλον και να μην περάσω τόσο άγχος και να είμαι πιο ήρεμος και ευτυχισμένος, χαρούμενος, χαλαρός και ζωή σε ισορροπία. Όλα θα πάνε καλά όταν ζεις με ισορροπία και δεν ξεφεύγεις σε κανένα τομέα.